πάνω σε πλάκα μαρμάρου. Η κεφαλή με τα διαμορφωτικά εργαλεία είναι δυνατόν να περιστραφεί από κάθετη σε οριζόντια θέση από 0 έως 90 μοίρες και έτσι να μπορεί να διαμορφώσει πλάκες μαρμάρου υπογωνία με σχέδια από την πλούσια συλλογή εργαλείων που έχει στη διάθεσή του. Δίνεται επίσης η δυνατότητα μικρορύθμισης της γωνίας της κεφαλής ως προς την επιφάνεια του μαρμάρου, έτσι ώστε να επιτυγχάνεται καλύτερη πρόσφυση του διαμορφωτικού κατά τη διαδικασία γυαλίσματος του μουρέλου. Πάνω στην κεφαλή μπορούν να προσαρμοστούν πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα αδαμαντοφόρα διαμορφωτικά ή πέτρες γυαλίσματος με δυνατότητα επιλογής από 170 διαφορετικά προφίλ, πάχους από 3 έως 15 εκατοστών. Η αλλαγή των διαμορφωτικών εργαλείων γίνεται με τρόπο εξαιρετικά εύκολο και γρήγορο, με αποτέλεσμα ο νεκρός χρόνος κατά την αλλαγή του να ελαχιστοποιείται, ώστε να μην αποβαίνει κατά της παραγωγικής δυνατότητας της μηχανής. Επίσης, μπορούμε να προσαρμόσουμε κοπτικούς δίσκους, ποτήρια διαφόρων διαμετρημάτων για τρύπες και κονδύλι πατούρας. Η μηχανής SYM είναι: πρώτον, κατακόρυφη διαμόρφωση και λίανση μουρέλων σε μάρμαρα και γρανίτες, πάχους 2 έως 5 εκατοστών. Δεύτερον, οριζόντια διαμόρφωση και λίανση προφίλ μαρμάρου ή γρανίτη, φάρδους 6 έως 15 εκατοστών για μπορντούρες, ληστέλο, τζάκια κτλ. Τρίτον, καμπυλόγραμμη διαμόρφωση και λίανση μουρέλων σε εσωτερικές ή εξωτερικές καμπύλες μικρής ακτίνας. Τέταρτον, συμπληρωματική κοπή γρανίτη, μαρμάρου ή και πέτρας. Πέμπτον, τρύπημα με ποτήρι. Έκτον, δημιουργία πατούρας με κονδύλι. Και έβδομον, η μουρελομηχανή SYM συνδυάζεται με μεγάλη γκάμα ηλεκτρολιζέα δαμαντοφόρα διαμορφωτικά και γυαλιστικά εργαλεία που μπορούν να επιλεχθούν από μια έτοιμη βιβλιοθήκη με πάνω από 170 διαφορετικά προφίλ. Σας δίνουν την ευκαιρία να αυξήσετε την παραγωγική σας ικανότητα και να δουλέψετε εύκολα και καθαρά. Ο συνδυασμός όλων των κινήσεων που μπορεί να κάνει η κεφαλή της μηχανής, αλλά και η υποστήριξη με διαμορφωτικά εργαλεία με πάνω από 170 διαφορετικά προφίλ, κάνουν τη μουρελομηχανή SYM αναντικατάστατη και σας δίνει τη δυνατότητα να παράγετε μοναδικά προϊόντα μαρμάρου, γρανίτη και πέτρας. Έτσι, μπορείτε να ξεχωρίσετε από τον ανταγωνισμό γύρω σας, προσφέροντας στους πελάτες σας προϊόντα που δεν μπορεί να παράγει το ανθρώπινο χέρι, αλλά και καμία άλλη μηχανή που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά.